Ναι. Γεια και χαρά σας! Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Με λένε Στέλλα, ζω 35 χρόνια στην Ελλάδα και τη λατρεύω αυτή τη χώρα. Το σημερινό βιντεάκι έχει θέμα ένα πολύ αγαπημένο μου νησί, Σκόπελος. Έχετε πάει εκεί? Αν δεν έχετε πάει, σας καλώ να έρθετε μαζί μου. Πάμε! Καλημέρα από τη Θεσσαλονίκη. Είναι 8 το πρωί, ώρα για καφεδάκι πριν φύγουμε. Μπαίνουμε στο λιμάνι από όπου θα πάρουμε ferryboat. Τα δρομολόγια για τη σποράδα εκτελούνται κάθε μέρα στις 9.30 το πρωί. Η πλεύση διαρκεί 4,5 ώρες περίπου ανάλογα το καιρό. Τιμή εισιτήριο από 40 μέχρι 115 το άτομο ανάλογα τη θέση. Τιμή για αυτοκίνητο 98 ευρώ. Εμείς επιλέξαμε business class θέση για 76 ευρώ. Οι τιμές στο πλοίο είναι οι εξής. Πληρώσαμε για καφέ 4,5 ευρώ, για μπέργκερ ή για ένα σάντουιτς που είχαμε πάρει 13 ευρώ. Το μπέργκερ, να σας πω παιδιά, ήταν μέτριο. Η αίθουσα με τις οικονομικές θέσεις δεν την έδειξα, αλλά ήταν ασφιχτικά γεμάτη. Και η διαφορά με τις business class θέσεις στην ουσία είναι η άνεση. Για όσους από εσάς καπνίζετε, ετοιμαστείτε για 4,5 ώρες να μην ανάψετε τσιγάρο, γιατί δεν επιτρέπεται να βγείτε στο κατάστρωμα. Το ίντερνετ στο κινητό σας δεν θα πιάνει σήμα, για αυτό το λόγο έχει ίντερνετ με 3 ευρώ για 3 ώρες μέσα στο πλοίο. Καλό μας ταξίδι λοιπόν! Φτάσαμε λοιπόν Σκόπελο χώρα. Είναι 1:30 το μεσημέρι, έχει ζεστούλα και εμένα πάρα πολύ μου αρέσει αυτή η χώρα. Πάρα πολύ όμορφη είναι. Αυτά όλα που βλέπετε εδώ πέρα είναι Airbnb σε παλιό στυλ. Τα είχα δει στο booking, αλλά δεν ήθελα να τα νοικιάσω γιατί δεν είχαν καλές κριτικές. Εδώ περιμένουμε τώρα να έρθει κάποιος να μας υποδεχτεί και να μας πάει στο δικό μας το Airbnb. Έρχεται η γυναίκα. Γυναίκα μάλλον με τον εγγονάκι της. Πολύ κογκότινο. Έχουμε νοικιάσει ένα ολόκληρο σπίτι, 1 λεπτό με τα πόδια από το λιμάνι. Η τιμή του 250 ευρώ τη βραδιά, λίγο τσουχτερό. Τώρα θα δούμε και πώς είναι μέσα. Στο κάτω όροφο έχει ένα διπλό κρεβάτι και ένα μονό. Αυτό προφανώς ήταν σαλόνι πριν, παλιά, τηλεόραση. Μετά ανεβαίνουμε αυτή τη σκάλα και έχει στο δεύτερο όροφο ακόμα ένα διπλό κρεβάτι και μέσα ένα μονό και ένα μπάνιο. Και ανεβαίνοντας προς τα πάνω στο τρίτο όροφο έχει κουζίνα και αυτό το μπαλκονάκι με πάρα πολύ ωραία θέα. Και έχει ακόμα μία σκάλα και αν την ανεβούμε και αυτή βγαίνουμε έξω στη ταράτσα και βλέπουμε έχει κούνια και βλέπουμε μία υπέροχη θέα σε όλο το λιμάνι και τη χώρα. Ναι, αξίζει πραγματικά. Τώρα θα ξεκουραστούμε λίγο και πάμε για το πρώτο μας μπάνιο εδώ στην πιο κοντινή παραλία. 5 η ώρα το απόγευμα, έχει ζεστούλα, δεν έχει ακόμα κόσμο στα μαγαζιά, βλέπετε. Τα ετοιμάζουν, εδώ ο άνθρωπος ετοιμάζει για την ταβέρνα να την ανοίξει αργότερα. Εδώ ένα βαρκάκι βλέπουμε στο λιμάνι, πολύ μικρούτσικο, πολύ όμορφο. Απέναντι είναι το δημαρχείο και από πάνω ένα πολύ ωραίο μπαράκι όπου θα πάμε το βράδυ. Εδώ νοικιάζουν ποδήλατα, έχει πολύ ωραία μαγαζάκια, καφετέριες παντού, ταβερνούλες επίσης. Εδώ βλέπω ένα καφέ, το οποίο είναι καφέ βιβλιοπωλείο, για να δω, ναι, τα βιβλία πουλούνται, έχουν τιμές. Πάρα πολύ όμορφο και έξυπνο. Όλοι οι άνθρωποι είναι ακόμα στα πλάς και δεν έχουν έρθει και λογικό. Θα πάμε και εμείς εννοείται τώρα να κάνουμε το πρώτο μας μπάνιο. Ο δρόμος αυτός τώρα μπορεί να μην έχει κόσμο, αλλά το βράδυ θα δείτε τι θα γίνει. Έχει τιμές παντού, μπορείτε να δείτε πόσο κάνει το καθένα πριν να καθίσετε. Να σας πω ότι το λιμάνι της Σκοπέλου είναι το μεγαλύτερο στις Ποράδες, πιο μεγάλο από τη Σκιάτο και Αλόνισο. Αυτή τη στιγμή περπατάμε στην παραλιακή
και είναι πάρα πολύ όμορφα. Εδώ είναι το κτέλ στο τέλος της Πυραλιακής και να ξέρετε ότι κάθε μέρα ανά μισή ώρα φεύγει λεωφορείο για την άλλη μεριά του νησιού. Έχει και βιβλία το οποίο μπορείς να πάρεις να διαβάσεις, αλλά πρέπει να αφήσεις κάποιο άλλο, τα περισσότερα είναι στα αγγλικά. Τα δρομολόγια, το λεωφορείο σταματάει παντού σε όλες τις παραλίες εκτός του Αγιάννη. Εντάξει, εκεί δεν μπορεί να φτάσει κιόλας εύκολα. Παρακάτω υπάρχουν σούπερ μάρκετ, ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα και μηχανάκια, κρεοπολία, μανάβικα και ό,τι άλλο χρειαστείτε τέλος πάντων. Εμείς εδώ θα στρίψουμε αριστερά και θα πάμε στην πρώτη παραλία. Από εδώ ξεκινάει η νέα πόλη της χώρας. Επειδή αυτή η παραλία είναι δίπλα στο λιμάνι, δεν είναι και από τις πιο καθαρές, αλλά αυτό για την ώρα. Παραγγείλαμε πορτοκαλόπιτα με παγωτό, καφετάκι και ένα κλαπ σάντουιτς και πληρώσαμε 22 ευρώ. Δεν είναι άσχημο. Τρώμε και φεύγουμε για να ετοιμαστούμε να πάμε βόλτα, γιατί θα δείτε σε λίγο αξίζει η βόλτα στη χώρα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Είναι 8 η ώρα το απόγευμα και πάμε αυτή τη βόλτα που σας υποσχέθηκα πιο πριν, ξεκινώντας από τα σκαλάκια, από την Παναγία του Πύργου, αυτή εδώ, που έχει μια υπέροχη θέα και όλη η βόλτα ξεκινάει από εδώ και πέρα. Όλοι ανάβουν από ένα κεράκι και συνεχίζουν προς τα πάνω, σταματώντας πρώτα όμως σε αυτό εδώ το μπαλκονάκι για να βγάλουν selfie, να βγάλουν φωτογραφίες και όχι και άδικα. Κοιτάξτε τι όμορφη θέα έχει από εδώ. Και αυτή τη στιγμή ο ήλιος ξεκινάει και φεύγει και τα χρώματα αλλάζουν. Εδώ από κάτω έχει μια μικρή παραλία γεμάτη πέτρες και έρχονται ντόπιοι και παιδάκια. Γενικά κάθε βράδυ τα παιδάκια παίζουν εδώ πέρα ελεύθερα. Εγώ δεν είμαι πρώτη φορά στη Σκόπελο. Έχω έρθει πάρα πολλές φορές, αλλά πάντα με σκάφος. Πρώτη φορά κοιμάμαι σε Airbnb. Και από εδώ ξεκινάμε τώρα και ανεβαίνουμε τα σκαλάκια. Ο σκοπός είναι να φτάσουμε στη κορυφή, όπου υπήρχε κάποτε παλιά ένα κάστρο, το οποίο αυτή τη στιγμή δουλεύει σαν ταβέρνα. Και εκεί τραγουδάει ένας πολύ γνωστός ρεμπέτης Έλληνας οξυντάρης. Αν σας πει κάποιος ότι είναι πάρα πολύ κουραστικό να ανεβείτε μέχρι πάνω στη Τυλική, δεν είναι, και δείτε θέα. Δηλαδή για αυτή τη θέα αξίζει ο κόπος λίγο να κουραστείτε. Αλλά σας υπόσχομαι, όχι, δεν θα κουραστείτε πάρα πολύ. Εδώ αυτό το σημείο μπορείτε να κάνετε μία στάση. Έχει ένα μπαράκι, καφέ μπαράκι, το οποίο λέγεται Donkey. Τώρα από πού και ως πού γαϊντουράκι δεν ξέρω, γιατί εδώ σε αυτό το νησί γαϊντουράκια δεν έχω δει. Ίσως τα χρησιμοποιούσαν στα παλιά τα χρόνια για να φέρνουν πράγματα, να μετακομίζουν πράγματα. Εμείς συνεχίσουμε προς τα πάνω, δεν έχει μείνει ακόμα πολύ. Κοιτάξτε θέα. Απέναντι είναι η Αλόνισσος, εκεί στο βάθος. Εκεί θα πάμε τις επόμενες μέρες, στο επόμενο βιντεάκι, να δείτε και εκεί τι θαύματα έχει ζωγραφίσει η φύση. Όπου και να κοιτάξεις έχει μικρές πλατιούλες με αυτά τα παλιά σπίτια, τα οποία είναι άσπρα με μπλε και πάρα πολλές μπουκαβίλες. Μυρίζει υπέροχα. Η αλήθεια είναι πως θα ήθελα να μένω εδώ πέρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εσείς θα θέλατε να μένατε κάπου εδώ σε ένα από αυτά τα υπέροχα σπίτια και να βλέπετε αυτήν τη θέα? Φτάσαμε. Βλέπω εδώ έχει ανοίξει ένα καινούριο μαγαζάκι, μπουτίκ. Θέλω να δω τι έχει μέσα. Δεν υπήρχε όταν ήρθα την προηγούμενη φορά. Πάμε να δούμε. Έχει πολύ όμορφα πράγματα, είναι πολύ ωραία φτιαγμένο, με γούστο. Θα ρίξουμε μια ματιά, έχει παντόφλες, ρούχα, τσάντες, σκουλαρίκια και τι άλλο, ναι. Έχει ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Δείτε παντόφλες, πολύ ωραίες. Και ένα ζωγραφισμένο καπέλο και κολιέ. Έχει πολύ πράγμα. Φεύγουμε. Πάμε να δούμε τώρα, μπας και βρούμε θέση στο ταβερνάκι. Θέλουμε πολύ να απολαύσουμε τον Ξιντάρη με τους γιους του, οι οποίοι παίζουν κάθε βράδυ εδώ. Εδώ και χρόνια δηλαδή είναι εδώ, αλλά όπως βλέπετε ήδη σας, δεν υπάρχει καρφίτσα να πέσει. Όχι εμείς να βρούμε θέση. Αύριο ίσως. Έχει βγει ντροσιά, έχει και μία θέα. Καταπληκτικό. Κοιτάξτε παιδιά πόσο όμορφα είναι. Να και ένα ιστιοπλοϊκό με αναμένα τα φώτα, με άγκυρα, εκεί θα ξενυχτήσει. Εμείς πάμε προς τα κάτω, από όσο βλέπετε. Ναι, δεν μπορούσαμε να κατήσουμε, δεν πειράζει.
Πάμε από ένα διαφορετικό δρόμο, όχι από τα σκαλάκια, και σας δείχνω αυτή τη στιγμή τα σπίτια μέσα στη χώρα και αυτά τα δρομάκια τα υπέροχα. Εδώ πέρα επικρατεί μία ησυχία, θα βρίσκεσαι σε ένα άλλο κόσμο. Ούτε βαβούρα, ούτε φωνές, τίποτα. Μπουκαβίλιες, μερουδιές. Αχ, τι να πω άλλο, οπωσδήποτε, αν δεν έχετε έρθει στη Σκόπελο, ελάτε, θα μείνετε έκπληκτοι. Αυτό όμως που θα σας συμβούλευα, ώσπου κατεβαίνω αυτά τα σκαλάκια εδώ πέρα, είναι να αποφύγετε Ιούλιο και Αύγουστο, καλύτερα ή πιο νωρίς ή πιο αργά, και θα καταλάβετε στη συνέχεια αυτού του βίντεο το γιατί το λέω αυτό. Αχ, τι μερουδιές. Εδώ τώρα σας δείχνω ακριβώς πού μένει ο κόσμος. Οι ντόπιοι που μένουνε. Κοιτάξτε εδώ, μία γυναίκα μιλάει με μία άλλη απέναντι. Οι γάτες κοιμούνται. Περνάει κόσμος, αλλά περνάει πολύ λίγος κόσμος. Αυτά είναι τα σπίτια των ντόπιων εδώ πέρα. Δεν είναι πανέμορφα? Σας αφήνω για λίγο να το απολαύσετε. Εδώ βγαίνουμε σε μία πλατιούλα και εδώ βρίσκεται το πιο παλιό μπουγατσατζίδικο του 1991, ο Μιχάλης, και γι' αυτό λένε ότι έχει την πιο νόστιμη σκοπελίτικη τηγανιτή τυρόπιτα. Πρέπει να τη δοκιμάσουμε αύριο. Μετά βλέπετε παγωτά, παντού έχει παγωτά στη Σκόπελο, στη χώρα, παντού όμως, και διαφορετικά παγωτά. Μαγαζάκια, εδώ πέρα σε λίγο θα φτάσουμε στη παραλιακή, από εκεί που ξεκινήσαμε, αλλά από άλλο δρόμο. Να ξέρετε ότι εδώ στη χώρα δεν πρόκειται να χαθείτε. Άμα πάρετε το κατήφορο, όποιο κεντρομάκι να πάρετε, κάτω στη παραλιακή θα βγείτε. Έχει διάφορα μαγαζάκια. Εμείς θέλουμε να φάμε παγωτάκια όμως, γιατί θυμάμαι τις προηγούμενες φορές πόσο νόστιμο παγωτό έχει και πόση μεγάλη ποικιλία. Παντού δρομάκια και όλα όμορφα. Να έχετε όρεξη να περπατάτε, να ψωνίζετε και να χαζεύετε. Τι να πω, καταπληκτικά. Έχει εδώ και μαγειρεμένο φαγητό για όποιος ενδιαφέρεται, ψάρια φρέσκα για να επιλέξετε τι θα φάτε, επίσης, ντόνατς, να και η σκοπελιτική τυρόπιτα. Ο κόσμος έχει βγει, όλοι ετοιμάζονται να φάνε, τώρα θα δείτε σε λίγο, όσο νυχτώνει τόσο περισσότερος κόσμος θα βγαίνει. Η Σκόπελος δεν είναι κοσμοπολιτικό νησί όπως είναι η Σκιάθος. Δεν έχει τόσο πολύ κόσμο, γι' αυτό ίσως και μου αρέσει λίγο περισσότερο από τη Σκιάθο. Εμένα προσωπικά δηλαδή, παρόλα αυτά, εδώ υπάρχει ό,τι φανταστείτε. Υπάρχουν μπαράκια, υπάρχει νυχτερινή ζωή, υπάρχουν κάποια κλαμπ, ταβέρνες, να φάτε, να πιείτε, ό,τι θέλετε. Τώρα εμείς φάγαμε το παγωτάκι μας και θέλουμε να πάμε να πιούμε ένα ποτό, να το απολαύσουμε έτσι στη βραδινή ντροσιά. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι. Τώρα ήρθαμε σε ένα μπαράκι στο οποίο είχα έρθει και μου αρέσει, αλλά δεν βρήκαμε θέση. Αυτό είναι ότι εύκολα δεν βρίσκεις θέση. Να, δείτε τώρα, όσο νυχτώνει τόσο πολύ κόσμος βγαίνει. Θέλω να σας δείξω και μία άλλη πλατεία με ένα τεράστιο πλατάνι, αυτή εδώ, και από κάτω ό,τι μαγαζάκια βλέπετε είναι γύρους, πουλάνε μόνο γύρω. Λοιπόν, πάμε να βρούμε τώρα εμείς ένα ωραίο μπαράκι να κάτσουμε να πιούμε ένα κοκτέιλ. Εδώ βλέπουμε ημερόπλη. Αυτό το συγκεκριμένο το ημερόπλιο έρχεται σε εμάς στην Καβάλα τη νύχτα και έχει γυάλινο πάτωμα, βλέπεις τι γίνεται από κάτω. Εδώ μαζεύονται οι άνθρωποι αύριο να πάνε βόλτες με τα σκάφη. Τώρα, αυτό είναι το μπαράκι που σας έδειξα πριν, ακόμα την ημέρα που είπαμε ότι θα ανεβούμε πάνω να πιούμε κοκτέιλ. Εδώ είναι. Τώρα θα δείτε. Εδώ στη μέση υπάρχει και ένα άλλο μπαράκι, το οποίο δεν υπήρχε πριν, αλλά και εδώ δεν έχει θέση. Πάμε προς τα πάνω, Κοιτάξτε θέα τώρα. Δεν είναι πανέμορφα, δεν είναι καταπληκτικά? Είναι ονειρικά να έρθει κάποιος στη Σκόπελο να κάνει διακοπές. Η θέα είναι απερίκραπτη. Όλο το λιμάνι πιάτο. Εδώ τώρα πρέπει να βρούμε να κάτσουμε. Να ένα τραπεζάκι και ακριβώς στη θέα φυσάει, έχει ντροσιά και είναι απόλαυση. Πληροφοριακά να σας πω ότι σε αυτό το μαγαζάκι έχει pop μουσική, βέβαια δεν ακούγεται σε αυτό το βίντεο λόγω
πνευματικών δικαιωμάτων, αλλά ναι, εμείς θα πιούμε ένα κοκτέιλ, ένα Aperol και μετά θα πάμε σε ένα άλλο μπαράκι, το οποίο βρίσκεται λίγο παραπέρα, είναι κάτω από ένα μεγάλο πλατάνι, τώρα θα δείτε σε λίγο. Εκεί ακούγονται μελωδίες jazz, rock και είναι λίγο πιο ψαγμένο, ας το πούμε έτσι, μουσικά. Εδώ είναι αυτό, στο μεγάλο πλατάνι έχει πάρα πολλά φώτα, το έχουν στολίσει οι άνθρωποι. Έχουν βάλει και ναργιλέδες, αυτό δεν υπήρχε, τώρα υπάρχει. Ένα μοχίτο εδώ στα γρήγορα για να πάμε για ύπνο, γιατί αύριο έχουμε πολύ μεγάλη βόλτα να κάνουμε και θα σηκωθούμε από τις 7 το πρωί. Ξέχασα να πω ότι τα κοκτέιλ κάνουν 8 με 9 ευρώ. Καλημέρα! Είναι 7 το πρωί, θα πάρουμε πρωινό και φεύγουμε βόλτα. Ο σκοπός μου είναι να σας δείξω όλα τα γνωστά μέρη του νησιού και θα ξεκινήσω από το πιο μακρινό σημείο. Σίγουρα γνωρίζετε ότι η Σκόπελος έγινε γνωστή από το musical Mamma Mia και σήμερα θα δείτε τα σημεία όπου έχει γυριστεί και το πρώτο από αυτά είναι το εκκλησάκι του Αγιάννη στον Βράχο. Η απόσταση από τη χώρα μέχρι εκεί είναι περίπου 40 λεπτά οδηγώντας, επειδή ο δρόμος είναι μόνο στροφές και σε κάποια σημεία πολύ απότομες. Στο Αγιάννη να πάτε νωρίς το πρωί, μετά γίνεται χαμός. Εμείς αργήσαμε λίγο και θα δούμε τι μας περιμένει. Ο δρόμος είναι στενός και θέλει προσοχή και να τι μας περιμένει. 4 λεωφορεία, αυτοκίνητα, μηχανάκια, αλλά εδώ είναι ονειρικά πανέμορφα. Αξίζει πραγματικά ο κόπος να έρθετε. Και να εκεί πάνω στον Βράχο θα ανεβούμε εμείς σήμερα. Και εσείς μαζί μας. Εδώ έχει γυριστεί ο γάμος από τη Μάμα Μία. Να πω ότι όταν έρχεστε να παρκάρετε το αμάξι έτσι ώστε κατευθείαν μετά να γυρίσετε πίσω. Γιατί σε λίγο εδώ θα γίνει χαμός και δεν θα μπορείτε να βγείτε μετά. Εδώ προσοχή λοιπόν. Αν έχετε υψοφοβία πριν ανεβείτε, σκαφτείτε το πρώτα. Τα σκαλάκια είναι πολύ απότομα από ένα σημείο και μετά. Να πω την αλήθεια και εγώ ψιλοφοβάμαι. Τώρα, όσο βλέπετε εσείς στο βιντεάκι, εγώ θα σας πω την ιστορία του Αγιάννη. Λέγεται πως πριν πολλά χρόνια ένας ψαράς από το χωριό Γλώσσα, κάθε νύχτα που γυρνούσε με τη βάρκα του από το ψάρεμα, έβλεπε ένα φως στο βράχο επάνω. Και αναρωτιόταν από τι βγαίνει αυτό το φως αφού ο βράχος ήταν ακατοίκητος. Ώσπου στον ύπνο του εμφανίστηκε μία μαυροφόρα γυναίκα και το αποκάλυψε το μυστικό. Τον είπε λοιπόν να ανεβεί στο πιο ψηλό σημείο του, όπου θα βρει θαμμένη μία παλιά εικόνα του Αγιάννη και να φτιάξει εκεί σε εκείνο το μέρος εκκλησάκι. Τρομαγμένος ο άνθρωπος ξύπνησε και πήγε στο καφενείο του χωριού, είπε στους ντόπιους τι είδε. Μαζεύτηκαν όλοι, έσκαψαν σκαλάκια στο βράχο, βρήκαν την εικόνα και έχτισαν το εκκλησάκι. Λέγεται επίσης ότι όποιος κάνει μία επιθυμία, μία ευχή δηλαδή στο εκκλησάκι επάνω, αυτό θα πραγματοποιηθεί. Αλλά μόνο με όρο αυτή η ευχή να μην βλάπτει άλλους ανθρώπους, αλλιώς θα γυρίσει μπούμεραγκ πίσω σε αυτόν. Αυτή είναι η ιστορία. Εμείς είμαστε πάνω στο βράχο, ανεβήκαμε επιτυχώς. Δεν έχει ποιος ξέρει τι εδώ πέρα, είναι απλά αυτό το εκκλησάκι και ο κόσμος που περπατάει βλέπει την θέα, βγάζει φωτογραφίες, προσεύχεται. Υπάρχει και μια γυναίκα εδώ πέρα η οποία έρχεται και καθαρίζει το εκκλησάκι κάθε μέρα, ακόμα και το χειμώνα, χαρά στο κουρέιο της που ανεβαίνει και κατεβαίνει αυτά τα σκαλιά. Δείτε πόσο ψηλά είναι, δεν είναι καθόλου χαμηλά. Από κάτω μπορεί να σας ξεγελάσει το ύψος. Για δείτε όμως από πάνω τι γίνεται. Εμείς ανάψαμε το κεράκι μας και πάμε τώρα πίσω προς τα κάτω γιατί μας περιμένει δρόμος. Δείτε τώρα πώς είναι. Προσπαθώ να σας βγάλω βίντεο χωρίς να κοιτάω κι εγώ. Κοιτάω μόνο τη κάμερα γιατί φοβάμαι. Εδώ μεταξύ υπάρχει πολλή ουρά. Έχει γίνει πια 10:30. Πάντως ό,τι και να λέμε παιδιά, αξίζει ο κόπος. Δηλαδή αν μπορείτε να ανεβείτε, ανεβείτε. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι. Ναι, αξίζει ο κόπος. Να μην ξεχάσω να σας πω, εδώ κάτω από αυτό το βράχο ζει ένας ερημίτης εδώ και χρόνια σε μία παράνκα. Ολομόναχος, χειμώνα καλοκαίρι.
Και όσο περνάει η ώρα, ο κόσμος αυξάνεται και η ζέστη επίσης. Αυτό δεν εμποδίζει τους ξένους να τραγουδάνε τραγούδια από την ταινία Μάμα Μία και να χορεύουν εδώ στα σκαλιά. Να και η παράνκα που σας έλεγα του Ηρεμίτη. Εδώ μένει αυτός ο άνθρωπος. Βέβαια δεν το βλέπω αυτή τη στιγμή, αλλά ναι. Εμείς φεύγουμε και πάμε τώρα προς τα πίσω. Και η επόμενη στάση θα είναι σε ένα μέρος όπου έχω έρθει και έχω δουλέψει 6 καλοκαίρια πριν από χρόνια. Θέλω να πάω να χαιρετήσω τους φίλους μου εκεί. Θα τους κάνω έκπληξη, θα χαρώ πάρα πολύ να τους δω. Νέο κλίμα λοιπόν. Είναι ένα μικρό χωριό με ένα μικρό λιμανάκι από τη μεριά της Σκιάθο. Έχει 2 παραλίες, η μία είναι με βότσαλα και αυτή εδώ πέρα είναι πιο πολύ με άμμο και με πολύ ψηλό βότσαλο. Πολύ καθαρά νερά. Όταν ήμουν εδώ πέρα έκανα κάθε πρωί μπάνιο και μου άρεσε πάρα πολύ. Ένα μέρος που έρχονται πιο πολλοί οικογένειες παρά νεαρά ζευγάρια. Και εδώ βλέπετε την παραλία, το beach bar, ή μάλλον δεν έχει beach bar, έχει μόνο ομπρέλες και σεζλόν. Και περνάει ένας άνθρωπος από το Δήμο για να πληρωθεί και έχω την εντύπωση ότι είναι 5 ευρώ την ομπρέλα, τώρα μπορεί να έχει ανεβεί. Εκεί φαίνεται η Σκιάθος, αλλά αυτό που μου κάνει εντύπωση, παρόλο που έχει εδώ πέρα παιχνίδια για παιδιά, αυτό που μου κάνει εντύπωση ότι είναι 11 η ώρα το πρωί και κόσμος δεν υπάρχει. Τελευταία φορά ήμουν εδώ πέρα το 2015, για αρκετά χρόνια, κάθε σεζόν, κάθε καλοκαίρι. Εδώ τέτοια ώρα κοιμόταν χαμός. Πάρα πολλά σκάφη, όλοι πήγαιναν πάνω κάτω, τα παιδάκια παίζανε, πάρα πολλοί κόσμος και τουρίστες, οι καφετέριες και οι ταβέρνες δούλευαν ασταμάτητα. Εδώ δούλευε κάποια στιγμή και ο μικρός μου γιος για πρώτη φορά σε μια καφετέρια. Τώρα βλέπω νέκρα και δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Εκεί απέναντι είναι μια πολύ γνωστή παραλία Χόβολος. Έχει ένα ιστιοπλοϊκό αραγμένο αυτή τη στιγμή και απέναντι έχει ένα μικρό νησάκι στο οποίο πηγαίναμε για ψάρεμα. Κάποτε και το δικό μας το ιστιοπλοϊκό εδώ άραζε. Έχουμε πολύ όμορφες αναμνήσεις από αυτό εδώ το μέρος. Εκεί απέναντι είναι η μία από τις 3 ταβέρνες του χωριού, μία καφιτέρια, μία πιτσαρία, αλλά βλέπω ότι σαν να μην έχει κόσμο, σαν να μην δουλεύει. Τέλος πάντων, απαγοητεύτηκα λιγάκι που δεν βρήκα κανέναν και αυτό το όμορφο μέρος έχει σχεδόν σβήσει. Εμείς πάμε παρακάτω, τώρα φεύγουμε να δείτε μια άλλη παραλία πάρα πολύ γνωστή, όπου επίσης υπάρχουν γυρίσματα από την ταινία Μάμα Μία. Εδώ φτάνουμε από χωματόδρομο, έχει ένα τεράστιο πάρκινγκ, το οποίο όπως βλέπετε είναι σχεδόν γεμάτο. Και πάμε να δούμε τι γίνεται στην παραλία, είναι περίπου 12 η ώρα το μεσημέρι. Το μέρος λέγεται Καστάνι, το beach bar είναι και αυτό επίσης τόσο τεράστιο. Δεν μπορώ να ξέρω πόσο κόσμο παίρνει μέσα, αλλά σίγουρα πάρα πολύ κόσμο. Και είναι και αυτό γεμάτο μπροστά. Αυτή είναι η γνωστή παραλία Καστάνι. Πάρα πολύ ωραία νερά, άμμος λευκός, πολύ ψηλά βότσαλα, σχεδόν καθόλου. Και κοιτάξτε, είναι όλα γεμάτα. Κοσμοπολιτική παραλία, έχει όλο τον ειδών θαλάσσια σπορ και εδώ περνάνε και κατεβάζουν κόσμο και τα ημερόπλια. Δεν γνωρίζω αν πληρώνεις κάτι για τις ομπρέλες ή είναι με κατανάλωση, γιατί δεν είχαμε που να κάτσουμε. Παρόλο που θέλουμε πάρα πολύ να πιούμε ένα καφέ και να κάνουμε μπάνιο γιατί ζεσταθήκαμε. Αλλά τώρα θα σας δείξω σε λίγο τι γίνεται από πίσω, γιατί άκουσα ότι έρχονται τα λεωφορεία. Αυτά τα λεωφορεία που ήταν στο Αγιάννη, τώρα γυρνάνε και έρχονται εδώ πέρα. Οπότε αν θέλετε να επισκεφτείτε αυτό το μέρος ακριβώς, μάλλον πρέπει να έρθετε και εδώ νωρίς το πρωί για να βρείτε θέση, μια ομπρελίτσα. Φεύγουμε από εδώ, θα πάμε να ψάξουμε κάπου αλλού. Φτάνουμε στο Πάνορμο, είναι ένας όρμος όπου αράζουν ιστιοπλοϊκά. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι από τη Στεριά, βλέπω μια ταβερνούλα και ελπίζω να έχει και τίποτα σεζλόνγκ να κάτσουμε, να πιούμε κανένα φραπέ, να βουτήξουμε, μεσημεριάτικα ζεσταθήκαμε, διψάσαμε,
Έχει ταβερνούλα, ναι, έχει και μπιτσόμπαρο. Ευτυχώς, εδώ είμαστε. Τώρα κάπως φτιάχτηκε η μέρα μας. Μένει να δούμε αν έχει ελεύθερη ομπρέλα. Εσείς τι λέτε, έχει? Δεν έχει. Μόνο τα τραπεζάκια είναι ελεύθερα. Οπότε θα κάτσουμε εδώ σε ένα τραπεζάκι λίγο να ξεποστάσουμε και θα δούμε τι θα κάνουμε. Μπορεί και κάποιος να σηκωθεί, να πάει κάπου, να πάει να φάει το μεσημέρι, να πάει να ξεκουραστεί σε κανένα air condition. Θα δούμε πόσο τυχεροί είμαστε. Παραγγείλαμε φραπεδάκι, κρύο νερό ευτυχώς, τσαγάκι λεμόνι και περιμένουμε. Ιούλιο βρήκαμε να έρθουμε κι εμείς, δεν ήρθαμε πιο νωρίς. Τελικά η κόρη μου έκανε το κόπο, περπάτησε 10 λεπτά στον ήλιο εκεί πέρα, πήγε βρήκε ένα μίνι μάρκετ, πήρε 2 ομπρελίτσες και ξαπλώσαμε για λίγο. Εδώ η παραλία είναι γεμάτη βότσαλα, αρκετά μεγάλα βοτσαλάκια και να ξέρετε ότι το νερό στην αρχή είναι πολύ λιγουρικό και μετά βαθαίνει απότομα, οπότε αν είστε με παιδιά και έρθετε εδώ πέρα να το έχετε αυτό υπόψη σας. Κατά τα άλλα το νερό είναι καταπληκτικό, είναι χλιαρό μέχρι και κρύο και πεντακάθαρο παιδιά, πεντακάθαρο. Μετά τη βουτιά και μετά από καμιά ώρα ξεκούραση πεινάσαμε. Πάμε κάπου να βρούμε τώρα να φάμε. Είναι ένα μικρό γραφικό λιμανάκι πανέμορφο, το έχω επισκεφτεί πολλές φορές με ιστιοπλοϊκό και ξέρω ότι μαγειρεύουν πάρα πολύ ωραία ντόπια φαγητά. Οπότε πάμε εκεί, κοιτάξτε τη νερά, κοιτάξτε μόνο τι ομορφιά υπάρχει εδώ πέρα. Αχ, αυτή η Σκόπελος είναι ένα από τα αγαπημένα μου νησιά, τόσο όμορφο είναι. Έχει πράσινο, έχει γαλάζιο, έχει ό,τι μπορείς να φανταστείς από ομορφιά. Δυστυχώς σε κάποια σημεία έχει καεί πολύ αυτό το νησί και είναι πάρα πολύ κρίμα όπως και όλα τα υπόλοιπα ελληνικά νησιά. Να βρούμε πάρκινγκ. Εδώ παιδιά φυσάει, είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Δροσερά επιτέλους θα κάτσουμε και θα φάμε σαν άνθρωποι. Το μέρος είναι γνωστό για τις αστακομακαρονάδες και για κάποιες σαλάτες από ντόπια χόρτα και για άλλα πράγματα. Τώρα θα δείτε. Έχω απορία που έχουν φτάσει οι τιμές φέτος. Αυτό είναι το ταβερνάκι. Βλέπουμε ότι έχει μέρος, έχει τραπέζι ελεύθερα, παρόλο που έχει κόσμο. Εδώ είναι η αστακή, φρεσκότατη. Είναι λίγο κρίμα να τα φάμε. Δεν ξέρω, εσείς τι λέτε. Οι καφιτέριες δεν δουλεύουν, μόνο το ταβερνάκι αυτή τη στιγμή. Έχει μία προβλήτα όπου μπαίνουν ψαρόβαρκες και φέρνουν αυτούς τους αστακούς και καλαμάρια επίσης. Από εδώ έχω αγοράσει πολύ φρέσκα καλαμάρια από τους ντόπιους ψαράδες και γενικά είναι πάρα πολύ όμορφα. Καιρός να φάμε λοιπόν. Σας αφήνω λίγο να παραγγείλουμε και μετά θα σας πω για τις τιμές. Τέλεια, Το φαγητό ήταν θεσπέσιο όπως κάθε φορά που ερχόμουν. Απλά οι τιμές είναι λίγο τσουχτερές, δηλαδή πληρώσαμε και ένα νεφρό σήμερα. Να σας πω ότι τα μαγειρευτά ήταν από 25 μέχρι 35 ευρώ η μερίδα. Για το αστακό ήταν γύρω στα 80 με 100 ευρώ ανάλογα του πόσο μεγάλος είναι. Τώρα, εμείς έχουμε φτάσει σε μια άλλη παραλία. Είναι απόγευμα, είμαστε στο Στάφυλλο. Εδώ πέρα για να παρκάρετε είναι λίγο δύσκολα. Κοιτάξτε όμως ομορφιά. Εντάξει, όπου και να πάω σε αυτό το νησί, παντού είναι πανέμορφα. Έχει και μια ταβερνούλα εδώ πέρα. Παρκέρνουμε λίγο πιο πάνω και μετά ξεκινάμε το κατέβασμα, γιατί παρακάτω θα δείτε σε λίγο έχει σκαλάκια. Αυτή η παραλία λένε ότι είναι για λίγο πιο ψαγμένους, γιατί είναι έτσι εγώ δεν μπόρεσα να το καταλάβω. Το κατέβασμα είναι εύκολο, δεν ξέρω πόσο εύκολο θα είναι το ανέβασμα, αλλά για να δούμε τι παραλία είναι αυτή. Πάντα από τη θάλασσα την έβλεπα, τώρα από τη στεριά. Όμορφη είναι. Тук продават някакви изработки, ръчни изработки. Η παραλία είναι πολύ όμορφη, βουτσαλάκι και εδώ και από όσο βλέπω είναι αρκετά βαθιά. Έχει ελεύθερες ομπρέλες, δηλαδή μπορείτε να φέρετε ομπρέλα, μπορείτε να φέρετε πετσέτα και να μην καθίσετε καθόλου στο beach bar. Τα σεζλόγκ τώρα κοστίζουν 15 ευρώ. Σε εμάς δεν πήραν λεφτά γιατί είναι 6 ώρα το απόγευμα, έχει περάσει μάλλον 6 και ετοιμάζονται να κλείσουν σιγά σιγά οι άνθρωποι και δεν παίρνουν λεφτά άλλο. Οπότε παραγγείλαμε μόνο καφεδάκι και κάτσαμε να απολαύσουμε την δροσιά. Και εννοείται να ξεκουραστούμε γιατί όλη αυτή η μέρα έτσι όπως βλέπετε δεν ήταν και τόσο ακούραστη.
με τόση πολύ ζέστη και να μην μπορούμε να βρούμε πουθενά μέρος να κάτσουμε σχεδόν πουθενά. Δείτε πώς τώρα μαζεύουν και πετάνε τα σκουπίδια. Τώρα πώς θα τα ανεβάσουν από τα σκαλιά δεν ξέρω, αλλά από το beach bar μέχρι τέλος της παραλίας είναι με φουσκωτή βάρκα. Απέναντι έχει ιστιοπλοϊκά όπως κάθε φορά. Φεύγουμε πίσω παιδιά, πάμε στη χώρα. Το βράδυ θα βγούμε πάλι να κάνουμε καμιά τσάρκα μέσα στην πρωτεύουσα της Σκοπέλου. Δεν θα σας δείξω άλλο βιντεάκι από τη Σκόπελο γιατί σας έχω δείξει σχεδόν όλο το νησί εκτός από τη βόρεια πλευρά του. Σας αφήνω και θα τα πούμε αύριο. Καλημέρα, καφεδάκι, τυρόπιτα σκοπελίτικη και ετοιμαζόμαστε να φύγουμε. Παίρνουμε το ferry boat και φεύγουμε για το επόμενο νησί, το οποίο θα είναι Αλόνισσος. Κάπου εδώ πρέπει να σας αποχαιρετήσω και ελπίζω αυτό το βιντεάκι να σας άρεσε και πάνω απ' όλο να σας ήταν χρήσιμο. Σας χαιρετώ, σας φιλώ και σας περιμένω στο επόμενο ραντεβού μας. Τσάου!